Άγιος Παΐσιος, ο Θεός να βάλει το χέρι του. Ο περισσότερος κόσμος της εποχής μας είναι μορφωμένος κοσμικά και τρέχει με την κοσμική μεγάλη ταχύτητα. Επειδή όμως του λείπει ο φόβος του Θεού, αρχή σοφίας, φόβος Κυρίου, λείπει το φρένο και με ταχύτητα χωρίς φρένο καταλήγει σε γκρεμό. Οι άνθρωποι είναι πολύ προβληματισμένοι και οι περισσότεροι πολύ ζαλισμένοι. Έχουν χάσει τον προσανατολισμό τους. Σιγά σιγά κατευθύνονται προς το να μην μπορούν να ελέγχουν τον εαυτό τους. Αν αυτοί που έρχονται στο Άγιον Όρος είναι τόσο πολύ συγχυσμένοι, τόσο μπερδεμένοι με τόσο άγχος, σκεφτείτε οι άλλοι που είναι μακριά από το Θεό και την Εκκλησία πώς θα είναι. Και βλέπεις σε όλα τα κράτη φουρτούνα, ζάλι μεγάλη. Ο καημένος ο κόσμος, ο Θεός να βάλει το χέρι του, βράζει σαν τη χύτρα ταχύτητος. Και οι μεγάλοι πώς το φέρνουν, μαγειρεύουν, τα ρίχνουν όλα στη χύτρα ταχύτητος και σφυρίζει τώρα χύτρα. Θα πεταχτεί σε λίγο η βαλβίδα. Είπα σε κάποιον που είχε μια μεγάλη θέση, γιατί μερικά πράγματα δεν τα προσέχετε. Τι θα γίνει? Πάτερ μου λέει, λίγο χιόνι ήταν πρώτα το κακό. Τώρα έχει γίνει ολόκληρη χιονιστιβάδα. Μόνο ένα θαύμα μπορεί να βοηθήσει. Αλλά και με τον τρόπο που πηγαίνουν μερικοί να βοηθήσουν την κατάσταση, κάνουν μεγαλύτερη τη χιονοστιβάδα του κακού. Αντί να λάβουν ορισμένα μέτρα για την παιδεία κτλ., κάνουν χειρότερα. Δεν κοιτάζουν πώς να διαλύσουν αυτή τη χιονοστιβάδα, αλλά την κάνουν μεγαλύτερη. Βλέπεις, το χιονάκι είναι λίγο στην αρχή. Αν κυλήσει τον κατήφορο, γίνεται ένας βόλος. Ο βόλος, καθώς μαζεύει κι άλλο χιόνι, ξύλα, πέτρες κτλ., γίνεται σιγά σιγά μεγαλύτερος και τελικά γίνεται ολόκληρη χιονοστιβάδα. Έτσι και το κακό. Λίγο έχει γίνει πια χιονοστιβάδα και κυλάει. Τώρα θέλει βόμβα για να σπάσει. Εγώ πονάω 2 φορές. Μία όταν προβλέπω μια κατάσταση και φωνάζω για να προλάβουμε ένα κακό που πρόκειται να γίνει, και μία όταν δεν δίνουν σημασία. Και συμβαίνει μετά το κακό και μου ζητούν τότε τη συμπαράστασή μου. Τότε καταλαβαίνω τι τραβούσαν οι προφήτες. Μεγαλύτεροι μάρτυρες ήταν οι προφήτες. Πιο μεγάλοι μάρτυρες από όλους τους μάρτυρες, παρόλο που δεν πέθαναν όλοι με μαρτυρικό θάνατο. Γιατί οι μάρτυρες για λίγο υπέφεραν, ενώ οι προφήτες έβλεπαν μια κατάσταση και υπέφεραν συνέχεια. Φώναζαν και άλλοι το χαβά τους. Και όταν έφτανε η ώρα και ερχόταν η οργή του Θεού εξαιτίας τους, βασανίζονταν και εκείνοι μαζί τους. Τουλάχιστον όμως τότε, τόσο έφτανε το μυαλό των ανθρώπων. Άφηναν το Θεό και προσκυνούσαν τα είδωλα. Σήμερα που καταλαβαίνουν, είναι η μεγαλύτερη ειδωλολατρία. Δεν έχουμε συνειδητοποιήσει ότι ο διάβολος βάλθηκε να καταστρέψει τα πλάσματα του Θεού. Έχει κάνει παγινιά να καταστρέψει τον κόσμο. Λύσαξε γιατί άρχισε να μπαίνει στον κόσμο η καλή ανησυχία. Είναι πολύ αγριεμένος γιατί γνωρίζει ότι είναι λίγη η δράση του. Τώρα κάνει όπως ένας εγκληματίας που όταν τον κυκλώνουν λέει: «Δεν έχω σωτηρία, θα με πιάσουν», και τα κάνει όλα γυαλιά καρφιά. Ή όπως οι στρατιώτες που εν καιρό πολέμου, όταν τελειώσουν τα πυρομαχικά, βγάζουν τη λόγχη ή το σπαθί και ρίχνουν το στη μάχη και ό,τι γίνει. Σου λέει: «Έτσι κι αλλιώς, χαμένοι είμαστε. Ας σκοτώσουμε όσους πιο πολλούς μπορούμε». Ο κόσμος καίγεται, το καταλαβαίνετε, έπεσε πολύς πειρασμός. Τέτοια πυρκαγιά έχει βάλει ο διάβολος, που ούτε όλοι οι πυροσβέστες, αν μαζευτούν, δεν μπορούν να κάνουν τίποτε. Αναγκάζονται οι άνθρωποι να στραφούν στο Θεό και να τον παρακαλέσουν να ρίξει μια βροχή γερή για να σβήσει. Έτσι και για την πνευματική πυρκαγιά που άναψε ο διάβολος, μόνο προσευχή χρειάζεται για να βοηθήσει ο Θεός. Όλος ο κόσμος πάει να γίνει μια περίπτωση, γενικό ξεχαρβάλωμα. Δεν είναι να πεις σε ένα σπίτι χάλασε λίγο το παράθυρο ή κάτι άλλο, στο διορθώσω. Όλο το σπίτι είναι ξεχαρβαλωμένο. Έχει γίνει χαλασμένο χωριό. Δεν ελέγχεται πια η κατάσταση. Μόνο από πάνω ό,τι κάνει ο Θεός. Τώρα είναι να δουλεύει ο Θεός με το κατσαβίδι, με χάδια, με σκαμπίλια, για να το διορθώσει. Μία πληγή έχει ο κόσμος που κυτρίνησε και θέλει σπάσιμο, αλλά ακόμη δεν οριμάσε καλά. Πάει να οριμάσει το κακό, όπως τότε στην Ιεριχώ, που ήταν για απολύμανση. Από το βιβλίο του Γέροντος Παϊσίου Αγιορείτου, Λόγια Α, πνευματική αφύπνιση.